νεοϊορκέζοι Hustle Club. Αυτό που ήθελα να σου πω, διαβάζω εδώ πέρα ότι για τις Κάνες και... Σήμερα νομίζω οι άνθρωποι η τέταρτη συνέχεια πήγαν λίγο πέρα Τζον Ντεπ και Πενέλοπε Κρούς. Και είναι χαμός η τεζηρία από τις σειρές που παίρνουν κοριτσάκια. Αλλά θα ήθελα να σου πω, γιατί θυμήθηκα αυτό που κυβερνήσουν να κάνει στο Ρόμπερτ Ντε Νίρο, ο δημοσιογράφος Άκυρη, αν θυμάσαι με τη γυναίκα μου. Ναι. Κάνανε μια επίσης άχυρη ερώτηση στην Ατζελίνα Τζολί. Τη ρωτήσανε για το θάνατο του Οσάμα Μπιν Λάντεν. Και λέει η Ατζελίνα Τζολί, πιστεύετε ότι μια συνέντευξη τύπου για το κούμφου πάντα είναι κατάλληλη για ένα τόσο σοβαρό θέμα? Ναι, καλά τους είπε. Όπως εμείς ρωτάμε εδώ πέρα τι γνώμη έχει για τον Καντάφη όταν είχε έρθει, πώς τη λένε, Στο Γαλλικό Ινστιτούτο, η Κατρίν Ντενέτ και τη ρωτάγαμε τη γυναίκα τι έχει να πει για τον Καντάφη και την αυτό. Ό,τι να είναι δηλαδή, όλες όλα έτσι. Αυτό και διαβάζω εδώ πέρα στην ελευθεροτυπία διάφορα πράγματα που συνέβησαν στα παρασκήνια του φεστιβάλ. Ότι ο Τζόνι Ντεπ πήγε εντυμένος τύπου, ξέρεις, rockstar και αυτά. Έτσι πολύ ωραίος. Ότι η Πενέλοπε Κρούς λέει από κάτω στις πολλές σκηνές του λέει η αδερφή της, με την οποία μοιάζουν πάρα πολύ. Γιατί φοβόταν ότι ήταν συγχωρημένες εξημοσύνης. Όπως είναι εκπλήρωσες στην διάρκεια των γυρισμάτων της Ιαπωνίας. Του λέει η αδερφή της. 3,5 μήνες κρατήσαν τα γυρίσματα των στο νερό. 10 μέρες. Και ότι πολύ καλές κριτικές είχε προσπάσει ένα ντοκιμαντέρ, όχι μάλλον μια ταινία, το Έχουμε Πάπα, που είναι και καλά ένας Πάπας, ο οποίος πάει να βγει να μιλήσει στους πιστούς και παθαίνει ένα πατατράκι, ξαναμπαίνει μέσα, και του φέρνουν ψυχολόγο για να δει τι συμβαίνει και αυτά. Δεν τα βγάζει πέρα ο ψυχολόγος. Και μετά αυτός ξανακάνει έτσι λίγο στην πόλη, να περπατάει κόμμα και Και υποτίθεται είναι ο τωρινός Πάπας Κάρλος. Και όχι. Απλώς βγήκαν οι τωρινοί και δεν είδαν αυτή την ταινία που ήταν σαν να είπαν